τα πούμε. Διαπεράσουν κι από τους 100 κι όμπρος, τότες να γεράσουν αν είναι με το θέλημα. Χρήση μου περιστέρα, ανοίξετε την πόρτα σας, να πούμε καλημέρα. Μπράβο! Ελάτε παιδιά. Ένα χειροκρότημα για τα παιδιά, τους ευχαριστώ πολύ. Τι χώρο θα δούμε, για πείτε μου. Μπράβο, τέλεια, τέλεια. Μαλεβεζιώτης ή Καστρινός, όπως τον λένε σε κάποιες άλλες περιοχές της Κρήτης, Τέλεια. που βγαίνει. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πάμε, παιδιά.
Υπέροχη, υπέροχη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.